Χαίρετε. Θέλουμε μερικά υφάσματα για μαξιλάρια από αυτά που βάζουν στα σιδερένια έπιπλα. Ξέρετε, μόνο που θα τα ήθελα λίγο διάφορα, γιατί πρόκειται για ξενοδοχείο. Μόνον αυτό έχετε? Μάλιστα. Αυτό εκεί ψηλά τι είναι? Δεν κάνει για εσάς. Θα θέλαμε κάτι πιο... Αυτό είναι. Να σας πω, δεν με ενδιαφέρει η ποιότητα. Θα ήθελα, ξέρετε, τα χρώματα να είναι ζωηρά, γιατί οι καρέκλες είναι άσπρες και τα μαξιλάρια θα ήθελα οπωσδήποτε. Έχετε? Κύριε, σας ρώτησα, έχετε? Έχουμε. Απ' όλα έχουμε. Και ζωντανά χρώματα έχουμε. Και όμορφα χρώματα έχουμε. Και ζεστά χρώματα έχουμε. Και ό,τι θέλουν οι κυρίες έχουμε. Και καλές τιμές θα σας κάνουμε. Και σκόντα θα σας κάνουμε. Και λεφτά δεν θέλουμε. Και όλα δικά σας είναι, σας τα χαρίζουμε. Όλα δικά σας είναι. Πάρτε τα, σας τα χαρίζουμε. Και παιδιά έχουμε. Και γυναίκα έχουμε. Και λεφτά δεν θέλουμε. Αχ, και εκεί τι με κάνεις. Αχ, και εκεί τι με κάνεις.